Αγαπημένη οικογένεια στην ανάληψη, καλώς ήρθατε στο πρόγραμμα αφαίρεσης πυρήνα φόβου. Αυτή η τεχνική είναι μια ειδική διανομή, η οποία μας δόθηκε πριν μερικά χρόνια από την οικογένεια του Φωτός, την πνευματική ιεραρχία, για να βοηθήσει την ανθρωπότητα να αφαιρέσει τον πυρήνα φόβου και τα εμφυτεύματα φόβου από τα φυσικά μας και ενεργειακά μας σώματα. Χρησιμοποιώντας αυτή τη τεχνική, προσκαλείτε και δίνετε την άδεια στην πνευματική ιεραρχία και στους προσωπικούς σας θεραπευτές οδηγούς να αφαιρέσουν προγράμματα πυρήνα φόβου και μοτίβα φόβου από το υποσυνείδητο μυαλό σας και από το ενεργειακό σύστημα του σώματός σας. Όταν βλέπουμε τους φόβους διορατικά, εμφανίζονται σαν μαύροι παραπλανητικοί διακομιστές ή γκρις σφαίρες με πολλά πλοκάμια σε όλο το ενεργειακό πεδίο και όλο το σύστημα του σώματος. Καθώς τραβιούνται προς τα έξω και αφαιρούνται από το στέμμα σας, 7ο τσάκρα, καθαρίζονται και καταργούνται πλήρως από τα καταγεγραμμένα αρχεία της ψυχής. Οποιαδήποτε στιγμή και αν αισθανθείτε ότι πατιούνται διακόπτες ή έχετε κάποια αρνητική αντίδραση ή συναίσθημα, κάποιο πρόγραμμα φόβου έχει ενεργοποιηθεί μέσα σας. Αμέσως μόλις το καταλάβετε, καλέστε και ζητήστε από την πνευματική ιεραρχία ή από την προσωπική σας οικογένεια οδηγών να σας βοηθήσουν να αφαιρέσετε πλήρως αυτό το πρόγραμμα από το ενεργειακό σας πεδίο. Είναι σημαντικό να είστε ακριβείς και να αναφέρετε ποιο φόβο ή πρόγραμμα φόβου θέλετε να σας αφαιρέσουν. Είναι πολύ αποτελεσματικό να χρησιμοποιήσετε το πρόγραμμα αφαίρεσης πυρήνα φόβου από το Matrix κάθε βράδυ πριν πάτε για ύπνο, για 3 με 6 μήνες. Μπορείτε να ζητήσετε να εγγραφείτε επίσημα στην οικογένεια Φωτός για το πρόγραμμα αφαίρεσης προγραμμάτων πυρήνα φόβου. Με αυτόν τον τρόπο θα τους διευκολύνετε να δουλεύουν μαζί σας κατά τη διάρκεια του ύπνου σας. Στην προηγούμενη τεχνική φτιάξαμε μία λίστα των πιθανών αιτιών φόβου και ίσως μερικά αρνητικά συναισθήματα του εγώ. Αφού πάρετε τη λίστα σας, ας ξεκινήσουμε ολόκληρη την τεχνική της αφαίρεσης προγραμμάτων πυρήνα φόβου από το Matrix. Από τη λίστα σας διαλέξτε ένα φόβο τη φορά καθώς κάνετε το διαλογισμό, γιατί έτσι επιτυγχάνετε πιο αποτελεσματικός καθαρισμός. Κατά τη διάρκεια του διαλογισμού θα αναφέρω κάποιους όρους που θα ήθελα να διευκρινίσω. Όταν χρησιμοποιώ τον όρο αγαπημένη, αυτό είναι η ομάδα συνειδητού όλης της πνευματικής σας οικογένειας, ο ανώτερος εαυτός σας, η οδηγή σας. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε λέξη σας κάνει να αισθάνεστε άνετα για να απευθυνθείτε στην ανώτερη δύναμή σας. Ο υπέρλαμπρος άγγελος της θεραπείας είναι μέρος της ομάδας θεραπείας μας κατά τη διάρκεια της ανάληψής μας. Ο καθένας μας έχει έναν υπέρλαμπρο άγγελο θεραπείας και αυτός ο άγγελος θα επιβλέψει και άλλα όντα που πιθανόν θα δουλεύουν σαν ομάδα για να σας βοηθήσουν στη διαδικασία εξέλιξής σας.
Επίσης, στο τέλος του διαλογισμού θα αναφερθώ στη λέξη ολόγραμμα. Το ολόγραμμα είναι όλα τα επίπεδα του πολυδιάστατου εαυτού σας, καθώς υπάρχετε μεταξύ παρελθόντος, παρόντος και μέλλοντος. Θα αναφερθώ επίσης στο μάτριξ χρόνου. Το μάτριξ χρόνου είναι το διαστασιοποιημένο σύστημα στο οποίο υπάρχουμε πάνω και μέσα. Οπότε το μάτριξ χρόνου περιλαμβάνει όλες τις διαστάσεις και κάθε πιθανότητα του πολυδιάστατου εαυτού σας. Κατά τη διάρκεια αυτού του διαλογισμού μπορείτε να επαναλαμβάνετε μετά από εμένα ή να ακολουθείτε την εσωτερική σας φωνή. Βρείτε μια άνετη θέση και ετοιμαστείτε για διαλογισμό. Κλείστε τα μάτια σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και ξεκινάμε. Αγαπημένοι, καλώ τον εαυτό μου Θεό και την προσωπική μου υποστηρικτική ομάδα εξέλιξης, καθώς και τον υπέρλαπρο άγγελο της θεραπείας μου. Πρώτα, γέμισε τον εαυτό σου με το 12διάστατο υγρό ασημένιο φως, την κρυσταλλική πηγή του θεϊκού σου μοναδικού σχεδίου. Πάρε λίγο χρόνο και άφησε αυτή την αίσθηση να γεμίσει το σώμα σου, καθώς τοποθετείς τον εαυτό σου μέσα σε μία στήλη ασημένιου παλ φωτός. Αγαπημένοι, παρακαλώ, εγκαταστήστε το πλέγμα φωτός στο πεδίο του μυαλού μου και το συναισθηματικό μου πεδίο για να αφαιρέσετε όλα τα προγράμματα που βασίζονται στο φόβο και τα τεχνητά προγράμματα. Ζητώ πρώτα μία γενική εκαθάριση όλων των προγραμμάτων που βασίζονται στο φόβο και εμποδίζουν την πνευματική μου ανάπτυξη και ανάληψη. Μπορεί να αισθανθείς αυτές τις ενεργειακές ποιότητες και φόβους να κινούνται έξω από την κορυφή του κεφαλιού σου. Αν θέλεις, μπορείς να πεις δυνατά ποιο συγκεκριμένο φόβο θέλεις να καθαρίσεις και να απελευθερώσεις με όσο μεγαλύτερη ακρίβεια γίνεται. Αυτό μπορείς να το κάνεις τώρα. Ζητώ από τις ομάδες μου να επικεντρωθούν στο φυσικό μου σώμα και ζητώ να αφαιρέσουν από εκεί όλα τα προγράμματα που βασίζονται στο φόβο και τον έλεγχο του νου. Ζητώ να καθαρίσετε και να θεραπεύσετε το αιθερικό μου σώμα και να αφαιρέσετε όλα τα προγράμματα που βασίζονται στο φόβο
και μπορεί να με εμποδίζουν. Ζητώ να καθαρίσετε και να θεραπεύσετε το αστρικό μου σώμα και να αφαιρέσετε όλα τα προγράμματα που βασίζονται στο φόβο και τα πνευματικά ζυζάνια από τα αστρικά και συναισθηματικά μου κύτταρα. Ζητώ τα προγράμματα φόβου να αφαιρεθούν εντελώς από την ψυχή μου και από το σχέδιό μου, καθώς και από τα ακασικά αρχεία. Για το παρελθόν, παρόν, μέλλον και τις παράλληλες ζωές. Δίνω πλήρη άδεια σε εσάς να το κάνετε αυτό τώρα. Επέτρεψε στον εαυτό σου να αισθανθεί ότι έχει ολοκληρωθεί αυτή η αφαίρεση και καθώς το κάνεις αυτό, αγκυροβολήστε, κλειδώστε και σφραγίστε αυτή την εργασία μέσα από το ολόγραμμα. Αγκυροβολήστε, κλειδώστε και σφραγίστε μέσα από το μάτριξ χρόνου. Αγαπημένοι, ευχαριστώ τις θεραπευτικές μου ομάδες για αυτή την υποστήριξη και τον καθαρισμό, με βαθιά αγάπη και ευγνωμοσύνη. Και έτσι είναι. Κλείνουμε αυτή τη συνεδρία και τη σφραγίζουμε στο φως της ενότητας.